Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Ακούγοντας σήμερα τους υπουργούς της κυβέρνησης αλλά και την Νέα Δημοκρατία, η αίσθηση μου ήταν ότι άκουγα κάποιες φωνές από το παρελθόν. Κάποιες φωνές που ήδη αναχωρούν από το προσκήνιο και εγκαταλείπουν πίσω τους ερείπια. Μια χώρα ερειπίων, μια χώρα κατεδαφισμένη, μια χώρα κατεστραμμένη και καθημαγμένη από πολιτικές βάναυσες, βάρβαρες, οι οποίες κάθε μέρα χειροτερεύουν την κατάσταση και οδηγούν μια χώρα στην άβυσσο. Μνημονιακές κυβερνήσεις χωρίς μνήμη, χωρίς μέλλον, μόνο με ένα παρελθόν και ένα κακό παρελθόν. Αυτή ήταν η σημερινή εικόνα σας, τουλάχιστον όπως την προσέλαβα εγώ. Όπως προσέλαβα και έναν έρωτα να αναπτύσσεται μεταξύ των δύο χαμένων και ηττημένων, Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας. Κράταμε να σε κρατώ, ελπίζοντας ότι έτσι θα μπορέσετε να διασωθείτε. Δεν έκλεισε ο κύκλος μεταπολίτευσης, έκλεισε η δεύτερη φάση της μεταπολίτευσης. Γιατί η μεταπολίτευση δεν ήταν όλοι για πέταμα. Δεν ήταν όλοι για πέταμα. Και μην την ενοποιείτε εύκολα. Αλλά ο δεύτερος κύκλος της μεταπολίτευσης, αυτόν που εκπροσώπησαν οι δήθεν εξυγχρονιστές, οι δήθεν μεταρρυθμιστές, πράγματι οδήγησε αυτή τη χώρα σε αυτό το σημείο της καταστροφής που όλοι πλέον βλέπουν, και μόνο εσείς δεν θέλετε να αντιληφθείτε ότι όχι μόνο παραλάβατε μια βόμβα, κύριε Κουτρουμάνη, αλλά την απασφαλίσατε αυτή τη βόμβα. Την απασφαλίσατε και έγινε η μεγάλη έκρηξη, το μεγάλο Big Bang. Καμία χώρα δεν έχει υποστεί τέτοια καταστροφή όπως η Ελλάδα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Και απορώ πώς είναι δυνατόν αυτή την καταστροφή που βλέπετε γύρω σας, που την συναντάτε. Βγείτε σήμερα έξω εδώ στους δρόμους να δείτε ότι δεν υπάρχει τίποτα γύρω σας. Τίποτα. Λοιπόν, αυτή την καταστροφή προσπαθείτε να μας την πείτε ότι εν πάση περιπτώσει ήταν αναγκαία και είναι εφαλτήριο μιας αναγέννησης. Ποιας αναγέννησης και ποιας καινούργιας πορείας? Ποιας αναγέννησης? Δεν βλέπετε ότι κάθε μέρα με τα μνημονιακά προγράμματα καταστρέφεται η χώρα? Αυτό που σας μένει πλέον είναι συκοφαντία. Το αυταρχικό μένος, η λάσπη, η απώλεια αίσθησης πραγματικότητας γύρω σας. Εμένα μου κάνει εντύπωση ο τρόπος που επιτίθεστε στην απεργία της ΠΝΙΟ. Δεν μου λέτε τρελή είναι, θεωρείτε τρελούς τους ανθρώπους, τους ναυτικούς? Τρελή την συνδικαλιστική τους εκπροσώπηση? Μανιακοί είναι οι άνθρωποι αυτοί που Μεγάλη Εβδομάδα δεν είχαν τι να κάνουνε, και από το να δουλεύουν, που δουλεύαν με όρεξη ναυτική, πάντοτε τους βλέπαμε Μεγάλη Εβδομάδα να θέλουν να κάνουν απεργία για να τιμωρήσουν τον κόσμο, να τιμωρήσουν τους εμπόρους, να τιμωρήσουν εκείνο, να τιμωρήσουν το άλλο. Τι είναι, σαδιστές είναι? Δεν μπορείτε να αντιληφθείτε ότι μπορεί να υπάρχει και πρόβλημα σοβαρότατο, πρόβλημα επιβίωσης σε αυτόν τον κόσμο? Δεν μπορείτε να το σκεφτείτε αυτό? Δεν μπορείτε να καταλάβετε ότι μπορεί να υπάρχει κίνητρο και όχι μόνο αυτό που λέτε υποκινητές? Βγαίνετε να υποκινήσετε τον οποιονδήποτε σήμερα, και αν μπορέσετε να τον υποκινήσετε να κάνει το οτιδήποτε, εγώ να κρεμαστώ ανάποδα. Και πολύ περισσότερο να του πείτε να κάνει απεργία Μεγάλη Εβδομάδα. Να του πείτε να κάνει απεργία Μεγάλη Εβδομάδα με ιδεολογικά κίνητρα. Κανένας δεν θα το κάνει. Αλλά δεν σε φαντάζεστε ότι έχει πρόβλημα με τον Νίκο Ναύτου. Υπάρχει πρόβλημα με τον Νίκο Ναύτου. Διότι οι άνθρωποι αυτοί έχουν πρόβλημα υγείας, με τις ασθένειές τους, πώς θα την αντιμετωπίσουν την κατάσταση. Έχουν πρόβλημα συλλογικών συμβάσεων. Έχουν πρόβλημα με τον καποτάζ που κάνατε εδώ, την απελευθέρωση. Έχουν πρόβλημα με την απελευθέρωση των ακτοπλοϊκών που ετοιμάζεται. Έχουν πρόβλημα απασχόλησης. Δεν δουλεύουν χωρίς να παίρνουν τα δουλευμένα. Έχουν πρόβλημα του αύριο. Δεν μπορούν να ζήσουν τις οικογένειές τους.
Αυτά είναι μεγάλα προβλήματα. Δεν βλέπετε την κατάσταση που υπάρχει σήμερα στον Πειραιά? Ερημιά παντού. Και μου λέτε τώρα ότι οι άνθρωποι αυτοί υποκινούνται για να κάνουν απεργία? Και αντί να σκέψετε πάνω στο πρόβλημα, να δώσετε μία λύση, μία διέξοδο, νομίζετε ότι θα δώσετε διέξοδο με τις συκοφαντίες. Πεισμώνει ο κόσμος. Πεισμώνει ο κόσμος από τη στάση σας απέναντι σε απεργούς εργαζόμενους. Και αν πιστεύετε ότι με τις επιστρατεύσεις θα λύσετε τα προβλήματα, δεν λύνεται κανένα πρόβλημα με την επιστράτευση. Κανένα πρόβλημα απολύτως, και δεν έχει λυθεί ποτέ με επιστράτευση πρόβλημα. Εδώ μας είπε ο κύριος Κουτρουμάνης και μου έκανε εντύπωση ότι υπάρχει πρόταση, λέει, από την πλευρά της κυβέρνησης, την είπε ο κύριος Βενιζέλος, την ξέρει ο κύριος Βενιζέλος, για την αναπλήρωση των απολειών των ασφαλιστικών ταμείων. Καλά, κρατικό μυστικό είναι αυτή η πρόταση? Αφού την είπατε, υποτίθεται στη συνάντηση που κάνατε με τους πρόεδρους των ασφαλιστικών ταμείων. Γιατί δεν τη λέτε και εδώ? Να τη μάθουμε κι εμείς αυτή τη χαρμόσυνη είδηση. Γιατί δεν τη λέτε? Μήπως είναι τέτοια πρόταση σαν για αυτή που έλεγε ο κύριος Βενιζέλος, δεν ξέρω αν το λέγατε κι εσείς, για τα φυσικά πρόσωπα ομολογιούχους που εμπιστεύτηκαν το ελληνικό δημόσιο με τις οικονομίες τους και πήραν ελληνικά ομόλογα και ξαφνικά βλέπουν τα λεφτά τους να εξανεμίζονται και υποτίθεται θα πάρουν και αυτά που απομένουν μετά 35 χρόνια. Άνθρωποι 60 και 70 χρονών που βάλαν τις οικονομίες τους, θα τους δώσει τα λεφτά μετά 35 χρόνια. Έλεος. Μήπως εννοείται τέτοια πρόταση που υποτίθεται θα αναπλήρωνε τις απώλειες των ομολογιούχων φυσικών προσώπων και μείνανε στο ράφι οι άνθρωποι και τραβάνε τα μαλλιά τους γιατί κάνανε το μεγάλο λάθος να μην πάνε στις τράπεζες να τα κάνουν καταθέσεις και τα εμπιστεύτηκαν στο ελληνικό δημόσιο? Και για να έχουν εμπιστοσύνη βεβαίως στο ελληνικό δημόσιο τους δώσατε και τα περίφημα κίνητρα. Τα ξέρετε τα κίνητρα, πιστεύω, που δίνατε για να αγοράζουν ομόλογα και μετοχές. Την φορολογική ασυλία. Τη φορολογική ασυλία. Όποιος αγόραζε ομόλογα τελείωνε. Δεν εξεταζόταν πια πού τα βρήκε τα λεφτά. Δεν υπήρχε ποθενέσχες για το ομόλογο σε καμία περίπτωση. Το ομόλογο ήταν επομένως ασφαλισμένο. Και ερχόσαστε τώρα και του σκόβετε το κεφάλι, αφού βάλατε και το μαύρο χρήμα μέσα. Τέτοια εξασφάλιση λοιπόν επιδιώκεται. Το νομοσχέδιο βέβαια δεν έχει ούτε αρχή ούτε μέση ούτε τέλος. Γιατί ταλαιπωρείται τη Βουλή 2 μέρες για αυτό το νομοσχέδιο, δεν μπορώ να το αντιληφθώ, γιατί δεν έχει καμιά σχέση, νομίζω, στις περισσότερες. Στα περισσότερα άρθρα του, όχι και τα άλλα που έχουν σχέση με το μνημόνιο έπρεπε να τα φέρετε, αλλά τα περισσότερα δεν έχουν καμία σχέση με το μνημόνιο. Οι περισσότερες διατάξεις. Καμία απολύτως σχέση. Μόνος γιατί Μεγάλη Δευτέρα και Μεγάλη Τρίτη τόση πρεμούρα για αυτό το νομοσχέδιο? Με τα τόσα άρθρα και με τόση ταλαιπωρία εδώ στη Βουλή, εξπρές διαδικασίες, άρον ψηφίστε. Δεν μου λέτε η παρακράτηση 2 της χιλής, σας το είχα πει όταν κάνανε τη βοήθεια στο σπίτι. Πόσο είναι περίπου? Δεκάδες εκατομμύρια. 35 εκατομμύρια, 40 λέει το Γενικό Λογιστήριο. Εσείς τα υπολογίζετε καλύτερα. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν έχω, δεν είναι εκεί το θέμα. Είναι δεκάδες εκατομμύρια. Ορίστε. Κοιτάξτε, αφήστε τα τώρα αυτά. Αφήστε τα αυτά. Λοιπόν, δεν μου λέτε τέλη θα βάζετε, νέους φόρους. Γιατί αυτός είναι νέος φόρος. Νέος φόρος είναι αυτός. Νέος φόρος. Από πού θα βγαίνει το 2 της χιλής? Δεν κατάλαβα. Από πού θα βγαίνει, κύριε Κουτρουμάνη, το 2 της χιλής? Τι διαδικασία έχουμε τώρα, ερώτηση-απάντηση? Εγώ η ερώτηση είναι ρητορική, κύριε Πρόεδρε. Μην απευθύνει σε μένα. Και στον κύριο Γερίδη. Μην διακόπτετε. Ούτε να διακόπτουν. Αν θέλει να πάρει το λόγο ο κύριος Υπουργός. Να μην διακόπτουν ούτε από την κυβέρνηση και εσείς μην μιλάτε. Εγώ δεν σας μαλώνω. Εσείς ληστεύετε πάλι με νέα τέλη τον ελληνικό λαό και τους ασφαλισμένους και τα ασφαλιστικά ταμεία. Ληστεία είναι αυτό. Τι είναι? Η βοήθεια στο σπίτι λειτουργούσε ως τώρα χωρίς αυτό το τέλος. Και ξαφνικά βάζουμε ένα τέλος και βάζουμε και από κάτω. Παρακαλώ.
Παρακαλώ. Βεβαίως ευρωπαϊκά προγράμματα. Βεβαίως από τους Δήμους. Όχι με ιδιωτικές εταιρείες που θα το πάτε τώρα. Ιδιωτικές εταιρείες θα το κάνουν το πρόγραμμα. Και θα μείνουν και οι εργαζόμενοι στη βοήθεια στο σπίτι στον αέρα. Χιλιάδες εργαζόμενοι. Αυτή είναι η κατάσταση. Και βάζετε και από κάτω και μια διάταξη που λέει με υπουργική απόφαση, άκουσον, αυτό το τέλος θα μπορεί να μεγαλώνει κιόλας. Οποτεδήποτε. Κρίνετε εσείς. Ο Υπουργός. Χωρίς να το ξαναφέρνει εδώ να το ψηφίσει η Βουλή. Δηλαδή το 2 της χιλής μπορεί να γίνει αύριο 4, 5, 6, 10. Ωραία. Θαυμάσια. Αυτό όμως είναι φόρος. Επίσης, εγώ δεν καταλαβαίνω αυτή την νομοποίηση που γίνεται ότι με διατάξεις εδώ δαπανών. Μέχρι διάταξη φέρονται η οποία νομοποιεί δαπάνες των ασφαλιστικών ταμείων μέχρι 21 Τρίτου 2012. 21 Τρίτου 2012 είναι προχθές. Δηλαδή μέχρι προχθές γίνονταν δαπάνες εδώ οι οποίες δεν μπορούν να νομοποιηθούν και θα πρέπει εδώ με διατάξεις στη Βουλή να νομοποιούνται. Όταν το είχατε κάνει αυτό την τελευταία φορά, σας το είχαμε πει. Θα μας ξαναφέρετε τέτοια διάταξη. Πάλι τα ίδια. Γιατί αυτό κάνουν τώρα οι κυβερνήσεις. Χρησιμοποιούν τη Βουλή ως πλητήριο. Λένε δεν μπορούν να νομοποιηθούν οι δαπάνες. Οι γιατροί δεν τις θεωρούν. Το ελεκτικό συνέδριο έχει πρόβλημα. Ερχόμαστε εδώ με μια διάταξη και λέμε συνομοποιούμε. Γιατί το κάνετε αυτό και πώς θα το συνεχίσετε να το κάνετε? Τότε με συγχωρείτε δεν υπάρχει δυνατότητα ελέγχου κανένας. Ας κάνει ο καθένας δαπάνες όπως θέλει και ό,τι θέλει και η Βουλή θα έρχεται με μια διάταξη νόμιμες οι δαπάνες. Είναι αυτό στάση, είναι αυτό αντίληψη? Και το κάνετε εδώ με 2 διατάξεις εκατομμύρια ευρώ. 12 χρόνια βαρέα και αντιγυνά χάνονται. 12 χρόνια. Πλήρωνε ο άλλος βαρέα και αντιγυνά. Και ξαφνικά δεν βλέπει τίποτα. Κανένα φως. Καμιά προοπτική. Στον αέρα. Για να μην πω ότι ανακαλύψατε χρήματα τα οποία πρέπει να δίνετε. Τελειώνω κύριε Πρόεδρε. Χρήματα τα οποία πρέπει να δίνουν οι ασφαλισμένοι σε 2 οργανισμούς που καταργείται. Τον Οργανισμό Εργατικής Κατοικίας και τον Οργανισμό Εργατικής Εστίασης. Θα τους αναβαθμίσετε αυτούς τους οργανισμούς και πρέπει πλέον οι ασφαλισμένοι να πληρώνουν όσοι δεν πλήρωναν για αυτούς τους 2 οργανισμούς? Γιατί το κάνετε? Κλείνω με την τροπολογία. Ντροπολογία. Για τον κύριο Υπουργό Υγείας το λέω. Ντροπολογία. Για τους μετανάστες. Και την υγεία. Δεν μου λέτε έτσι τώρα αντιμετωπίζετε τα προβλήματα των λιμωδών ασθενειών? Θα λέτε στον άλλον, ακόμα και αν έχει χαρτιά, από πού είσαι? Είμαι από εκείνο το μέρος. Θαυμάσια. Αφού είσαι από εκείνο το μέρος, κινδυνεύει η δημόσια υγεία στην Ελλάδα. Γιατί από εκεί προέρχονται λιμώδεις ασθένειες αυτού και του άλλου τύπου. Αυτά λέει η διάταξή σας. Αυτά δεν γίνονται σε δημοκρατίες. Σε άλλα καθεστώτα γίνονται. Ή του λέτε του αλλού, πού μένεις? Μένω σε χώρους που δεν είναι και τόσο υγιεινοί. Έχουν προβλήματα υγιεινής διαβίωσης οι χώροι που μένουν. Εδώ μένουν σχεδόν οι μισοί Έλληνες σε τέτοιους χώρους μη υγιεινής διαβίωσης. Επομένως, εξ αυτού του λόγου είσαι κίνδυνος για τη δημόσια υγεία. Και σε κρατούμε, κρατήσε και μπαίνει σε ειδική μεταχείριση, υποτίθεται για να ανιχνευτεί κατά πόσον και αν. Και για όριστο χρονικό διάστημα. Και δεν βάζετε ούτε χρονικό διάστημα. Είναι συμπεριφορά αυτή. Εγώ δεν λέω να μην προστατευτεί η δημόσια υγεία. Ο πρώτος, αν θέλετε. Είμαι όχι μόνο από τους ξένους και από τους Έλληνες και από τον οποιοδήποτε. Αλλά με όρους, με λογικά πλαίσια, με προϋποθέσεις. Όχι προγκρόμ και όποιο πάρει ο χάρος. Όχι προγκρόμ, προεκλογική μετάθεση του άξονα της συζήτησης. Όχι προεκλογική Ηρακλής του θέματος της Ελλάδας, η οποία κουνάει το χέρι και λέει έξω από εδώ οι ξένοι. Δεν είναι έτσι εύκολα τα πράγματα. Δεν είναι έτσι αυτή, δεν είναι νοοτροπία αυτή.
Αλλού αποδεικνύει κανείς τον πατριωτισμό του. Και όχι με τέτοιου είδους ευκολίες. Και τα λέω αυτά διότι θα σηματοδοτήσουν μια άσχημη εικόνα. Πολύ άσχημη, οδυνηρή εικόνα. Σε φίλους της Ελλάδας, στο εξωτερικό. Σε φίλους της Ελλάδας, οι οποίοι ήδη γράφουν σχόλια για τον τρόπο που πολιτεύεται η κυβέρνηση το τελευταίο διάστημα εν ώψη εκλογών, για να εξυπηρετήσει υποτίθεται εκλογικές ανάγκες, αλλά εξυπηρετεί άλλα πράγματα. Διότι από αυτά υποφελείται, η μόνη που υποφελείται είναι η Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή από αυτές τις καταστάσεις που διαμορφώνεται. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.